είδατε λίγο στροφές και χιλιόμετρα, γιατί είχαμε κάποιες διαφωνίες στα προηγούμενα βίντεο με το VODS το 300 και αυτό ποιο είναι πιο δυνατό. Αυτό το μηχανάκι πιάνει χαλαρά τα 130 χιλιόμετρα. Χαλαρά, στο κοντέρ, έτσι. Όπως στο κοντέρ δεν πιάνει χαλαρά τα 130 το VODS. Δεν τα πιάνει, ρε παιδιά, τι να κάνουμε τώρα. Δεν πάει να μου λες ότι έχει ροπές άλλες, είναι άλλο μηχανάκι, είναι άλλο. Άμα δεν το οδηγείς το μηχανάκι να το δεις στα χέρια σου τι πιάνει και τι δεν πιάνει, δεν πάει να λένε ό,τι θέλουν να λένε, δεν τα πιάνει. Αυτό τα πιάνει, πώς δεν το κάνουμε τώρα. Όπως το QJ Motor το 5.5 το SX που έχει 48 άλογα και πιάνει άνετα 180 χιλιόμετρα plus, δηλαδή τα πιάνει στο χαλαρό τους και όλοι λένε ότι κάτι έχουν κάνει. Περάστε. Και όλοι λένε ότι έχουν κάνει κάτι, έχουν ξεκλειδώσει οι Κινέζοι και δεν είναι 48 άλογα. Μπορεί να είναι έτσι και αυτό.